Σήμερα θα δοκιμάσουμε το Kokemi, το Magic Wheel Cleaner. Αυτό εδώ. Κουνάμε καλά. Το συγκεκριμένο προϊόν είναι καθαριστικό για ζάντα. Ο κατασκευαστής γράφει μπορούμε να το αφήσουμε 3 έως 6 λεπτά μέχρι να δράσει. Ήδη όπως θα διακρίνετε, έχει αρχίσει και βγάζει ήδη τις επικαθίσεις των σιδήρων. Ήδη εδώ έχει βγάλει τις επικαθίσεις. Θα αφήσουμε ένα 2 λεπτά. Εδώ βγάζει πολύ βρωμιά από επικαθίσεις. Φτάνει στη ζάντα. Ξεκινάμε. Αυτή είναι η βούρτσα της Kokemi για τις ζάντες. Σαν πρώτη άποψη, το καθαριστικό είναι κολλώδες και δημιουργεί πολύ σαπουνάδα.
Κοιτάξτε να δείτε σαπουνάδα που έχει κάνει. Πολύ καλό το προϊόν. Καθάρισε τη ζάντα πάρα πολύ καλά. Πολύ καλό προϊόν. Magic Wheel Cleaner της Koch-Chemie. Ωραίο, αφαιρείται εύκολα και καθαρίζει και πάρα πολύ καλά. Τρομερό καθαριστικό. Το προτείνω. Αν σας άρεσε το βιντεάκι μου, παρακαλώ πατήστε εγγραφή και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις και για τα επόμενα. Είμαι ο Σπύρος, παρακολουθεί το κανάλι Γκαργός. Ευχαριστώ.